Γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε άλλη μια ειδική πρεμιέρα εδώ στην Αθήνα. Η κυρία Άντζελα Ισμαήλου μου είπε ότι η ταινία μιλάει από μόνη της, αλλά είμαι σίγουρος ότι αν χειροκροτήσετε πολύ δυνατά θα την πείσετε να έρθει εδώ. Σήμερα ίσως θα είναι η πιο συγκινητική μέρα, γιατί θα πω αντίο στους μεγάλους σκηνοθέτες μετά από 4 χρόνια. Καμία ταινία δεν σημαίνει τίποτα όταν δεν υπάρχει κοινό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Με τιμά η παρουσία σας απόψε.